Μάθημα 1. Φρέσκια παραγωγή. Υπάρχει ένα τμήμα στο παντοπολείο. Ναι. Είναι για φρούτα και λαχανικά. Τα διατηρούν φρέσκα για περισσότερο. Λατρεύω το πώς δείχνουν τα πάντα. Κάνει τις αγορές πιο ευχάριστες. Ψωνίζετε συχνά από εκεί. Προσπαθώ να πηγαίνω κάθε εβδομάδα. Το ίδιο και εδώ. Τα φρέσκα προϊόντα είναι απαραίτητα. Σύμφωνος. Είναι πιο υγιεινό για εμάς. Μάθημα 2. Προλαβαίνοντας το τρένο. Μπορώ να πάρω ένα τρένο με προορισμό το αεροδρόμιο εδώ. Ναι, μπορείς. Είναι ακριβώς σε αυτό το σταθμό. Μεγάλος. Πόσο συχνά τρέχουν? Έρχονται κάθε 30 λεπτά. Τέλειος. Τι ώρα είναι η επόμενη? Ας ελέγξουμε το πρόγραμμα. Ελπίζω να μην το χάσω. Θα τα Ευχαριστώ καταφέρεις. για τη βοήθεια. Απλώς ακολουθήστε τις πινακίδες. Μάθημα 3. Διεθνείς γεύσεις. Συμφωνώ. Έχουν μεγάλη ποικιλία. Ναι, είναι καταπληκτικό να το βλέπεις. Ποια διεθνή συστατικά τράβηξαν την προσοχή σας? Παρατήρησα μερικά μπαχαρικά από την Ινδία. Είναι υπέροχα για γεύση. Νομίζω ότι θα τα δοκιμάσω για το κάρι μου. Ακούγεται νόστιμο. Κάποια άλλα σχέδια? Ίσως και κάποια ιταλικά βότανα. Τέλεια επιλογή. Το ιταλικό φαγητό είναι πάντα επιτυχία. Μάθημα 4. Ανησυχίες για το απόρριτο. Λοιπόν, υποθέτω ότι το απόρριτο μπορεί να είναι ανησυχητικό. Ναι, τα πάντα συνδεδεμένα είναι δύσκολο. Ακριβώς. Τι πιστεύετε ότι πρέπει να κάνουμε? Νομίζω ότι πρέπει να είμαστε προσεκτικοί με τα δεδομένα μας. Αυτό είναι αλήθεια. Θα πρέπει να χρησιμοποιούμε ισχυρούς κωδικούς πρόσβασης. Και ίσως να μην μοιράζεστε πάρα πολλά στο διαδίκτυο. Καλή ιδέα. Λιγότερη κοινή χρήση σημαίνει περισσότερη ιδιωτικότητα. Νιώθω καλύτερα γι' αυτό ήδη. Ας συνεχίσουμε να το συζητάμε πιο συχνά. Μάθημα 5. Κοινές εμπειρίες. Τι θα λέγατε για το δικό σας? Ήταν και καλό. Το χάρηκα. Χαίρομαι που τα καταφέραμε και οι δύο. Ναι, ήταν μια διασκεδαστική εμπειρία. Ποιο ήταν το αγαπημένο σου κομμάτι? Μου άρεσε η μουσική. Ήταν ζωηρό. Η μουσική έφτιαξε πραγματικά τη διάθεση. Απολύτως. Χόρεψες? Το έκανα. Ήταν δύσκολο να αντισταθείς. Μάθημα 6. Ευκαιρίες δικτύωσης. Αυτή είναι η δεύτερη φορά που συμμετέχω σε αυτό το συνέδριο και είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να γνωρίσω νέους ανθρώπους. Ναι, η δικτύωση μπορεί να είναι τόσο πολύτιμη, ειδικά στον τομέα μας. Η δημιουργία συνδέσεων μπορεί να ανοίξει πολλές πόρτες. Ακριβώς. Ανυπομονώ πάντα να ανταλλάξω ιδέες και να μάθω από τις εμπειρίες των άλλων. Ναι. Είναι συναρπαστικό πως διαφορετικές οπτικές γωνίες μπορούν να εμπνεύσουν νέες προσεγγίσεις στη δουλειά μας. Απολύτως. Επιπλέον, είναι μια ευκαιρία να οικοδομήσουμε μόνιμες σχέσεις που μπορούν να μας ωφελήσουν στο μέλλον. Οριστικά. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να συνεχίσουμε με τους ανθρώπους που συναντάμε εδώ. Συμφωνώ. Ένα απλό μήνυμα μπορεί να κρατήσει τη σύνδεση ζωντανή και να δείξει ότι εκτιμούμε τις γνώσεις τους. Ναι. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να ανταλλάξουμε στοιχεία επικοινωνίας με ενδιαφέροντα άτομα που συναντάμε. Φοβερή ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως αυτές οι συνδέσεις μπορούν να οδηγήσουν σε συνεργασία στη συνέχεια. Μάθημα 7. Παράπονα θορύβου. Με συγχωρείτε, ακούγεται πολύς θόρυβος από το δωμάτιο δίπλα μας.
Είναι αρκετά αποσπώντας την προσοχή. Ναι, το ακούω κι εγώ. Είναι δύσκολο να συγκεντρωθείς με όλη αυτή την αναταραχή που επικρατεί. Ακριβώς. Αναρωτιέμαι αν πρέπει να πούμε κάτι στη διοίκηση γι' αυτό. Αυτό μπορεί να είναι μια καλή ιδέα. Είναι σημαντικό να έχουμε ένα ήρεμο περιβάλλον, ειδικά όταν προσπαθούμε να χαλαρώσουμε ή να εργαστούμε. Δικαίωμα. Ελπίζω να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν το θόρυβο, ώστε να απολαύσουμε τη διαμονή μας. Ναι. Είναι σημαντικό να επικοινωνήσουμε τις ανησυχίες μας για να εξασφαλίσουμε μια άνετη εμπειρία. Νομίζω ότι αξίζει να το αναφέρουμε. Μας αξίζει να έχουμε έναν ήσυχο χώρο. Απολύτως. Ας πλησιάσουμε τη ρεσεψιόν και ας δούμε αν μπορούν να βοηθήσουν στην επίλυση αυτού του προβλήματος. Καλό σχέδιο. Θα προτιμούσα να απολαύσουμε το χρόνο μας εδώ χωρίς διακοπές. Μάθημα 8. Εξερευνώντας την ελευθερία. Η ελευθερία να εξερευνάτε με το δικό σας ρυθμό είναι ένα από τα καλύτερα μέρη του ταξιδιού. Απολύτως. Σας επιτρέπει να βυθιστείτε σε νέες εμπειρίες χωρίς να βιάζεστε. Ναι. Μου αρέσει να μπορώ να περιπλανώμαι και να ανακαλύπτω κρυμμένα πετράδια που μπορεί να μην υπάρχουν στους οδηγούς. Ακριβώς. Αφιερώνοντας το χρόνο σας, μπορεί να σας οδηγήσει σε μερικές από τις πιο αξέχαστες περιπέτειες. Και σας δίνει την ευκαιρία να αλληλεπιδράσετε με τους ντόπιους και να μάθετε για τον πολιτισμό τους. Ναι. Αυτές οι αυθόρμητες στιγμές μετατρέπονται συχνά στις καλύτερες ιστορίες για να μοιραστείτε. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Το παν είναι να αγκαλιάζεις το ταξίδι και να απολαμβάνεις κάθε στιγμή. Απολύτως. Ας κάνουμε μια συμφωνία για να δώσουμε προτεραιότητα στην εξερεύνηση στο επόμενο ταξίδι μας. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Εδώ είναι οι μελλοντικές περιπέτειες γεμάτες ελευθερία και ανακάλυψη. Μάθημα 9. Χριστουγεννιάτικα έθιμα. Κάθε Χριστούγεννα αφήνουν γάλα και μπισκότα για τον Άγιο Βασίλη, που είναι μια τόσο απολαυστική παράδοση. Ναι, είναι ένας μαγικός τρόπος για να εμπλέξετε τα παιδιά στο πνεύμα των γιορτών και να διατηρήσετε τον ενθουσιασμό ζωντανό. Ακριβώς. Και η προσμονή της άφιξης του Άγιου Βασίλη κάνει το πρωινό των Χριστουγέννων ακόμα πιο ξεχωριστό. Πραγματικά κάνει. Θυμάμαι ότι ξύπνησα νωρίς, ανυπόμονα να δω αν ο Άγιος Βασίλης είχε απολαύσει τις λιχουδιές. Δικαίωμα. Και η χαρά του ανοίγματος των δώρων προσθέτει στη συγκίνηση των εορτασμών. Ναι. Είναι ένας τέλειος συνδυασμός παράδοσης και ενθουσιασμού που δημιουργεί μόνιμες αναμνήσεις για οικογένειες. Και διδάσκει στα παιδιά τη χαρά της προσφοράς, καθώς συμμετέχουν στην προετοιμασία για την επίσκεψη του Άγιου Βασίλη. Απολύτως. Αυτές οι μικρές στιγμές γίνονται αγαπημένες ιστορίες που μοιράζονται οι οικογένειες για γενιές. Είναι υπέροχο πως τέτοιες απλές παραδόσεις μπορούν να έχουν τόσο νόημα και ζεστασιά. Μάθημα 10. Κομψά αξεσουάρ. Λατρεύω το πως μια κομψή ζώνη μπορεί να ολοκληρώσει τα outfit μου. Είναι εκπληκτικό πως ένα μικρό αξεσουάρ μπορεί να αναδείξει μια ολόκληρη εμφάνιση. Απολύτως. Μια καλή ζώνη όχι μόνο προσθέτει στυλ, αλλά καθορίζει και τη σιλουέτα σας, κάνοντάς σας να φαίνεστε λαμπεροί. Ακριβώς. Μπορεί να μεταμορφώσει ένα απλό ντύσιμο σε κάτι κομψό και συνδυασμένο. Και είναι επίσης ευέλικτο. Μπορείτε να το ντύσετε πάνω ή κάτω ανάλογα με την περίσταση. Δικαίωμα. Μια καλά επιλεγμένη ζώνη μπορεί να κάνει ακόμα και τα πιο βασικά ρούχα να αισθάνονται ξεχωριστά. Ναι. Έχει να κάνει με την έβρεση της σωστής ισορροπίας μεταξύ της λειτουργικότητας και της αίσθησης. Και οι ζώνες έρχονται σε τόσα πολλά στυλ και χρώματα, προσφέροντας ατελείωτες δυνατότητες προσωπικής έκφρασης. Οριστικά. Είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος να αναδείξετε την προσωπικότητά σας και την αίσθηση της μόδας. Επιπλέον,
Η τόνωση της αυτοπεποίθησης που παίρνετε όταν φοράτε κάτι που σας κάνει να νιώθετε καλά είναι ανεκτήμητη. Μάθημα 11. Φυσικές συνταγές. Ναι, έχω πειραματιστεί με μερικές φυσικές συνταγές τελευταία, και ήταν μια τόσο ικανοποιητική εμπειρία. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι είδους συνταγές έχετε δοκιμάσει? Έχω επικεντρωθεί στα φυσικά προϊόντα περιποίησης και καθαρισμού του δέρματος, χρησιμοποιώντας συστατικά όπως λάδι καρύδας και αιθέρια έλαια. Αυτό είναι φανταστικό. Πρέπει να είναι ικανοποιητικό να δημιουργείς κάτι που είναι ταυτόχρονα αποτελεσματικό και απαλλαγμένο από σκληρές χημικές ουσίες. Ακριβώς. Μου αρέσει να ξέρω τι ακριβώς περιλαμβάνει τα προϊόντα που χρησιμοποιώ και είναι υπέροχο να είσαι φιλικός προς το περιβάλλον. Απολύτως. Επιπλέον, είναι μια διασκεδαστική δημιουργική διέξοδος, που συνδυάζει συστατικά για να δείτε τι λειτουργεί καλύτερα. Ναι. Έκανα ακόμη και μια φυσική μάσκα προσώπου τις προάλλες, και άφησε το δέρμα μου αναζωογονημένο. Ουάου, αυτό είναι εντυπωσιακό. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω να φτιάξω τα δικά μου προϊόντα περιποίησης, αλλά δεν ήξερα από πού να ξεκινήσω. Είναι πιο εύκολο από όσο νομίζετε. Υπάρχουν τόσοι πολλοί πόροι στο διαδίκτυο που σας καθοδηγούν στη διαδικασία βήμα προς βήμα. Μάθημα 12. Συναρπαστικά παιχνίδια. Διατηρεί τα πράγματα συναρπαστικά όταν όλοι έχουν την ευκαιρία να παίξουν τα αγαπημένα τους παιχνίδια κατά τη διάρκεια των βραδινών παιχνιδιών μας. Ναι, αυτό είναι που το κάνει τόσο ευχάριστο. Είναι διασκεδαστικό να βλέπεις τα διαφορετικά γούστα και τις προτιμήσεις του καθενός να ενώνονται. Ακριβώς. Συχνά εναλλάσσουμε παιχνίδια έτσι ώστε όλοι να έχουν την ευκαιρία να παρουσιάσουν τα αγαπημένα τους. Και προσθέτει ποικιλία, εμποδίζοντας τις νύχτες να γίνουν προβλέψιμες ή βαρετές. Δικαίωμα. Επιπλέον, ενθαρρύνει ζωηρές συζητήσεις σχετικά με στρατηγικές και εμπειρίες που σχετίζονται με κάθε παιχνίδι. Οριστικά. Αυτές οι συνομιλίες συχνά οδηγούν σε ξεκαρδιστικές ιστορίες και κοινό γέλιο, ενισχύοντας τη συνολική ατμόσφαιρα. Ναι. Δεν είναι μόνο τα παιχνίδια. Αφορά τις συνδέσεις που χτίζουμε μέσω κοινών εμπειριών. Απολύτως. Αυτό είναι που κάνει τις βραδιές παιχνιδιών τόσο ξεχωριστές, ο συνδυασμός ανταγωνισμού και συντροφικότητας. Ανυπομονώ για το επόμενο παιχνίδι μας. Είναι πάντα το highlight της εβδομάδας για μένα. Μάθημα 13. Διατηρήστε κίνητρα. Πώς παραμένετε κίνητρο στην καθημερινότητά σας? Θεωρώ ότι είναι δύσκολο μερικές φορές να διατηρήσω την ορμή μου. Θέτω στόχους και παρακολουθώ την πρόοδό μου, κάτι που με βοηθάει να είμαι συγκεντρωμένος και υπόλογος. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Το να έχεις συγκεκριμένους στόχους σου δίνει κάτι για να προσπαθείς κάθε μέρα. Ακριβώς. Μου αρέσει επίσης να χωρίζω τους στόχους μου σε μικρότερες, διαχειρίσιμες εργασίες για να μην αισθάνομαι υπερβολικός. Αυτό είναι έξυπνο. Πρέπει να αισθάνεστε ικανοποιητικό να ελέγχετε αυτές τις μικρότερες εργασίες καθώς προχωράτε. Ναι. Κάθε ολοκληρωμένη εργασία ενισχύει την αυτοπεποίθησή μου και με παρακινεί να συνεχίσω να προχωρώ. Πρέπει να δοκιμάσω αυτή τη στρατηγική. Φαίνεται σαν ένας πρακτικός τρόπος για να διατηρήσετε την ορμή και τον ενθουσιασμό. Απολύτως. Επιπλέον, το να γιορτάζετε μικρές νίκες στη διαδρομή κάνει το ταξίδι πολύ πιο ευχάριστο. Συμφωνώ. Είναι αυτές οι μικρές στιγμές επιτευγμάτων που μας κρατούν μπροστά, ειδικά σε δύσκολες στιγμές. Μάθημα 14. Συνάντηση στο Green Valley. Ας συναντηθούμε στην είσοδο του Green Valley στις 8 π.μ. Σε κάνει αυτό? Αυτό ακούγεται τέλειο. Μου αρέσει να ξεκινάω νωρίς τη μέρα, ειδικά όταν εξερευνώ τη φύση. Ακριβώς.
Το πρωινό φως είναι όμορφο και είναι η καλύτερη στιγμή για να απολαύσετε τον καθαρό αέρα. Ναι. Επιπλέον, είναι συνήθως πιο ήσυχο το πρωί, γεγονός που προσφέρει μια πιο γαλήνια εμπειρία. Δικαίωμα. Ανυπομονώ για την πεζοπορία μας και την ευκαιρία να προλάβω απολαμβάνοντας το τοπίο. Απολύτως. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε και να επαναφορτιστείτε, περιτριγυρισμένοι από την ομορφιά της φύσης. Και μπορούμε να φέρουμε σνακ για ένα μικρό πικνίκ μετά, κάνοντας το ακόμα πιο ευχάριστο. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Θα συσκευάσω μερικά φρούτα και σάντουιτς για να τα μοιραστώ. Τέλειος. Ανυπομονώ για την περιπέτειά μας. Θα είναι μια φανταστική μέρα. Μάθημα 15. Ευκαιρίες μεριδίων αγοράς. Φαίνεται να δυσκολεύονται και έχουν χάσει μερίδιο αγοράς πρόσφατα. Είναι η τέλεια στιγμή για να εκμεταλλευτούμε αυτή την κατάσταση. Ναι, πραγματικά είναι. Όταν οι ανταγωνιστές παραπέουν, ανοίγει πόρτες σε άλλους να παρέμβουν και να καλύψουν το κενό. Ακριβώς. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι η στρατηγική μάρκετινγκ θα τονίζει τα δυνατά μας σημεία και τις ελκυστικές μας δυνατότητες στους πρώην πελάτες τους. Απολύτως. Είναι σημαντικό να μεταφέρουμε πως μπορούμε να καλύψουμε τις ανάγκες τους καλύτερα από μικρομετόνο τι ο ανταγωνισμός. Δικαίωμα. Αυτή θα μπορούσε να είναι η ευκαιρία μας να δημιουργήσουμε μια ισχυρότερη παρουσία στην αγορά και να προσελκύσουμε νέους πελάτες. Ναι, και θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε πως να διατηρήσουμε αυτούς τους νέους πελάτες μόλις τους προσελκύσουμε. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Η οικοδόμηση πίστης θα είναι το κλειδί για τη διασφάλιση της μακροπρόθεσμης επιτυχίας μας. Οριστικά. Μπορούμε να εφαρμόσουμε στρατηγικές που κρατούν τους πελάτες αφοσιωμένους και ικανοποιημένους με τις προσφορές μας. Είμαι ενθουσιασμένος για την πιθανή ανάπτυξη που παρουσιάζει αυτή η κατάσταση για εμάς. Μάθημα 16. Η επίδραση του Μποργκ στο τένις. Η καριέρα του Μποργκ ήταν καταλυτική για τους Σουηδούς τενίστες, εμπνέοντας πολλούς που ακολούθησαν τα βήματά του. Ναι, έθεσε πραγματικά τα πρότυπα για την αριστεία και την αποφασιστικότητα, κάνοντας το τένις δημοφιλές άθλημα στη Σουηδία. Ακριβώς. Εκείνοι που τον κοίταξαν ψηλά το θεωρούσαν ήρωα και ο αντίκτυπος του είναι ακόμα αισθητός σήμερα. Είναι εντυπωσιακό πως ένας αθλητής μπορεί να επηρεάσει μια ολόκληρη γενιά και να διαμορφώσει το μέλλον ενός αθλήματος. Δικαίωμα. Η αφοσίωση και η επιτυχία του παρακίνησαν πολλούς νέους παίκτες να κυνηγήσουν τα όνειρά τους στο τένις. Απολύτως. Και το μοναδικό του στυλ παιχνιδιού πρόσθεσε ενθουσιασμό στο άθλημα, προσελκύοντας περισσότερους θαυμαστές. Ναι, έφερε ένα επίπεδο χάρισμα και ικανότητας που ανέβασε το προφίλ του τένις παγκοσμίως. Οριστικά. Είναι μια επενθύμηση του πως ο αθλητισμός μπορεί να ενώσει τους ανθρώπους και να εμπνεύσει μελλοντικά ταλέντα. Πιστεύω ότι η κληρονομιά του θα συνεχίσει να εμπνέει επίδοξους αθλητές για πολλά χρόνια ακόμα. Μάθημα 17. Συμβουλές για ταξίδια. Μια εξαιρετική συμβουλή είναι να αποφύγετε την καφεΐνη και το αλκοόλ στο αεροπλάνο. Μπορεί πραγματικά να κάνει τη διαφορά στο πώς αισθάνεστε κατά τη διάρκεια μεγάλων πτήσεων. Ναι, συμφωνώ απόλυτα. Το να παραμένετε ενυδατωμένοι με νερό είναι πολύ καλύτερο για το σώμα σας ενώ ταξιδεύετε. Ακριβώς. Η καφεΐνη μπορεί να οδηγήσει σε αφυδάτωση και το αλκοόλ μπορεί να διαταράξει τα πρότυπα ύπνου σας, κάνοντάς σας να αισθάνεστε ακόμα πιο κουρασμένοι. Δικαίωμα. Είναι σημαντικό να φτάσετε στον προορισμό σας νιώθοντας ανανεωμένοι και έτοιμοι για εξερεύνηση, όχι νοθροί και νοθροί. Ναι. Έχω μάθει ότι μικρές αλλαγές στις ταξιδιωτικές μου συνήθειες μπορούν να βελτιώσουν σημαντικά τη συνολική μου εμπειρία. Απολύτως. Επιπλέον, η κατανάλωση ελαφριών σνακ και η παραμονή ενεργού κατά τη διάρκεια της πτήσης μπορεί επίσης να βοηθήσει. Σύμφωνος.
Οι απλές διατάσεις ή το περπάτημα γύρω από την καμπίνα μπορεί να κρατήσει το αίμα σας να ρέει και την ενέργειά σας. Οριστικά. Θα το έχω υπόψη μου για το επόμενο ταξίδι μου. Το παν είναι να φτάσετε νιώθοντας καλύτερα. Ναι. Ας μοιραστούμε περισσότερες συμβουλές καθώς ταξιδεύουμε. Μας βοηθά και τους δύο να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τα ταξίδια μας. Μάθημα 18. Οικοσύστημα Everglades. Everglades είναι συναρπαστικοί υγρότοποι όπου φυτρώνουν ψηλό γρασίδι και τσαμπιά δέντρων, δημιουργώντας ένα μοναδικό οικοσύστημα. Ναι, και είναι απίστευτο πόσο ποικιλόμορφη είναι η άγρια ζωή σε αυτήν την περιοχή, υποστηρίζοντας μια πλούσια ποικιλία φυτών και ζώων. Ακριβώς. Ωστόσο, μέρος αυτών των βάλτων έχει αποξηρανθεί για ανάπτυξη, γεγονός που αποτελεί σημαντική απειλή για το οικοσύστημα. Απολύτως. Είναι αποκαρδιωτικό να βλέπεις πως η ανθρώπινη δραστηριότητα μπορεί να διαταράξει ένα τόσο ζωτικό περιβάλλον. Δικαίωμα. Οι προσπάθειες διατήρησης είναι ζωτικής σημασίας για την προστασία ομικρών μετώνο, τι απομένει και την αποκατάσταση της φυσικής ισορροπίας. Ναι, και η εκπαίδευση των ανθρώπων για τη σημασία των Everglades μπορεί να εμπνεύσει δράση και υποστήριξη για τη διατήρηση. Οριστικά. Όσο περισσότερα καταλαβαίνουμε, τόσο περισσότερο μπορούμε να υποστηρίξουμε βιώσιμες πρακτικές. Και είναι ζωτική σημασία για τις μελλοντικές γενιές να γνωρίσουν την ομορφιά και τη βιοποικιλότητα των Everglades. Συμφωνώ. Ας προγραμματίσουμε μια επίσκεψη για να δούμε την ομορφιά του από πρώτο χέρι και να μάθουμε περισσότερα για τη σημασία του. Μάθημα 19. Απόλαυση τέλειας καιρού. Ναι, είναι υπέροχο. Μου αρέσει αυτό το είδος του καιρού, όχι πολύ ζεστό ή κρύο, απλά ιδανικό για υπαίθριες δραστηριότητες. Απολύτως. Οι ήπιες θερμοκρασίες το καθιστούν ιδανικό για πικνίκ, βόλτες ή απλώς χαλάρωση έξω με ένα καλό βιβλίο. Ακριβώς. Είναι το είδος του καιρού που σας προσκαλεί να περάσετε περισσότερο χρόνο στη φύση και να εκτιμήσετε την ομορφιά γύρω σας. Ναι. Και μου αρέσει το πως ενθαρρύνει τους ανθρώπους να συγκεντρώνονται σε εξωτερικούς χώρους, είτε πρόκειται για αθλητικές είτε για κοινωνικές εκδηλώσεις. Δικαίωμα. Δημιουργεί μια τόσο ζωντανή ατμόσφαιρα όταν όλοι είναι έξω απολαμβάνοντας τη μέρα. Οριστικά. Επιπλέον, ο καθαρός αέρας μπορεί πραγματικά να τονώσει τη διάθεσή σας και τα επίπεδα ενέργειας. Στα σίγουρα. Νιώθω πιο ζωντανός και συνδεδεμένος με τον κόσμο, όταν ο καιρός είναι σωστός. Ναι. Είναι μια υπενθύμηση να αγκαλιάζεις αυτές τις τέλειες στιγμές και να τις αξιοποιείς στο έπακρο. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Να απολαμβάνουμε κάθε υπέροχη μέρα που μας έρχεται. Μάθημα 20. Βροχή και φωτογραφία. Άκουσα ότι η Τζέιν ήθελε να τραβήξει φωτογραφίες από τα λουλούδια, αλλά δυστυχώς, η βροχή βρέξει την καμερά της. Τι κακό. Ναι, αυτή είναι μια τέτοια απογοήτευση. Η αποτύπωση της ομορφιάς των λουλουδιών είναι πάντα μια υπέροχη ιδέα, ειδικά μετά από μια βροχή. Ακριβώς. Τα χρώματα μπορεί να είναι τόσο ζωντανά και τα σταγονίδια προσθέτουν μια μαγική πινελιά στις φωτογραφίες. Ναι. Είναι κρίμα που ο καιρός δεν συνεργάστηκε, αλλά ελπίζουμε ότι θα έχει μια άλλη ευκαιρία σύντομα. Δικαίωμα. Η φύση έχει τον τρόπο να μας εκπλήσει και μερικές φορές οι καλύτερες λήψεις συμβαίνουν απροσδόκητα. Απολύτως. Επιπλέον, οι βροχερές μέρες μπορούν επίσης να δημιουργήσουν μοναδικές συνθήκες φωτισμού που βελτιώνουν τη φωτογραφία. Ναι. Μας υπενθυμίζει ότι κάθε κατάσταση μπορεί να έχει τη δική της ομορφιά, ακόμα και αν δεν πάει όπως το έχουμε σχεδιάσει. Ακριβώς. Είμαι σίγουρος ότι η Τζέιν θα έχει τη στιγμή της να λάμψει με τις φωτογραφικές της ικανότητες. Ναι. Ας ελπίσουμε για καλύτερο καιρό την επόμενη φορά, ώστε να μπορέσει να παθανατήσει αυτές τις όμορφες στιγμές. Μάθημα 21. Αναμνήσεις από ροδάκινα.
Ξέρετε, δεν θυμάμαι με ιδιαίτερη αγάπη το γεγονός ότι έπαιρνα πολλά ώριμα, νόστιμα ροδάκινα. Είναι ο χρόνος που περνούσα με την οικογένειά μου την εποχή των ροδάκινων που πραγματικά ξεχωρίζει. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Αυτές οι στιγμές πρέπει να ήταν γεμάτες με γέλιο και χαρά, δημιουργώντας αναμνήσεις που κρατούν μια ζωή. Ακριβώς. Περνούσαμε ώρες μαζεύοντας ροδάκινα μαζί, απολαμβάνοντας τον ήλιο και το γλυκό άρωμα του περιβόλου. Είναι εκπληκτικό πως τέτοιες απλές δραστηριότητες μπορούν να δημιουργήσουν βαθιές συνδέσεις και να αφήσουν μια μόνιμη εντύπωση. Ναι, και η γεύση αυτών των ροδάκινων, φρέσκων από το δέντρο, ήταν πάντα μια ευχάριστη ανταμοιβή για τη σκληρή δουλειά μας. Μπορώ να φανταστώ. Είναι ο συνδυασμός σκληρής δουλειάς και απόλαυσης που κάνει αυτές τις αναμνήσεις τόσο ξεχωριστές. Απολύτως. Ακόμα και τώρα, όταν δοκιμάζω ένα ροδάκινο, θυμάμαι εκείνες τις ηλιόλουστες μέρες και την αγάπη που μοιραστήκαμε. Είναι όμορφο το πως το φαγητό και η οικογένεια μπλέκονται, δημιουργώντας εμπειρίες που τρέφουν τόσο το σώμα όσο και την ψυχή. Ναι. Εκείνες οι στιγμές με δίδαξαν την αξία της συντροφικότητας και τη χαρά που βρίσκουμε σε κοινές εμπειρίες. Μάθημα 22. Προτάσεις ταξιδιού. Λοιπόν, τι προτείνετε τότε? Πρέπει να αφιερώνω περισσότερο χρόνο σε λιγότερες χώρες κατά τη διάρκεια των ταξιδιών μου για να εμπλακώ πραγματικά στον πολιτισμό. Ναι, ακούγεται υπέροχο σχέδιο. Περνώντας περισσότερο χρόνο σε λιγότερα μέρη, μπορείτε να βουτήξετε βαθύτερα στην τοπική κουλτούρα και να συνδεθείτε με τους ανθρώπους. Ακριβώς. Η βιασύνη σε πολλές χώρες σημαίνει συχνά ότι χάνεις τις πλούσιες εμπειρίες που συνοδεύουν την αληθινή κατανόηση ενός τόπου. Δικαίωμα. Βυθίζοντας τον εαυτό σας σε έναν πολιτισμό, μπορείτε να ανακαλύψετε κρυμμένα πετράδια που δεν θα βρείτε σε έναν τουριστικό οδηγό. Και μπορείτε να δημιουργήσετε γνήσιες σχέσεις με τους ντόπιους, κάτι που συχνά οδηγεί σε αξέχαστες εμπειρίες. Απολύτως. Αυτές οι συνδέσεις μπορούν να παρέχουν πληροφορίες και ιστορίες που εμπλουτίζουν την ταξιδιωτική σας εμπειρία πέρα από κάθε μέτρο. Επιπλέον, σας δίνει την ευκαιρία να μάθετε τη γλώσσα και τα έθιμα, κάνοντας τα ταξίδια σας ακόμα πιο ουσιαστικά. Ναι. Η κατανόηση των τοπικών παραδόσεων μπορεί να ενισχύσει την εκτίμησή σας για τον τόπο και τους ανθρώπους του. Είμαι πεπισμένος. Νομίζω ότι θα επικεντρωθώ σε λιγότερες χώρες και θα αγκαλιάσω πραγματικά το ταξίδι. Μάθημα 23. Αμφιβολίες μεταξύ των ενόρκων. Είναι ενδιαφέρον πως κάποιος μπόρεσε να προκαλέσει κάποιες αμφιβολίες μεταξύ των ενόρκων κατά τη διάρκεια της δίκης. Ναι, αυτή η στρατηγική μπορεί να είναι αρκετά ισχυρή για να επηρεάσει την έκβαση μιας υπόθεσης. Είναι συναρπαστικό πως μερικές εμφυτευμένες αμφιβολίες μπορούν να επηρεάσουν τις απόψεις. Ακριβώς. Οι δικηγόροι υπεράσπισης πρέπει να ήταν πολύ ικανοί για να δημιουργήσουν αυτό το επίπεδο αβεβαιότητας. Απολύτως. Είναι μια επενθύμηση του πως η νομική διαδικασία εξαρτάται συχνά από την αντίληψη και όχι απλώς από τα γεγονότα. Και γύρει ερωτήματα σχετικά με την ακεραιότητα του δικαστικού συστήματος, όταν τόσο εύκολα μπορούν να εισαχθούν αμφιβολίες. Πράγματι. Υπογραμμίζει τη σημασία των εντελεχών ερευνών και της παρουσίασης σαφών αποδεικτικών στοιχείων. Δικαίωμα. Οι ένορκοι πρέπει να αισθάνονται σίγουροι για τις αποφάσεις τους και οποιαδήποτε αμφιβολία μπορεί να οδηγήσει σε απροσδόκητες ετυμηγορίες. Ναι, και είναι ζωτική σημασία και για τις δύο πλευρές να παρουσιάσουν τις υποθέσεις τους πιστικά για να αποφευθεί οποιαδήποτε ασάφεια. Είναι ένας πολύπλοκος χορός πειθούς και αλήθειας, όπου το διακύβευμα είναι απίστευτα υψηλό. Μάθημα 24. Οι πιστοί και η πίστη τους. Αυτοί οι άνθρωποι ονομάστηκαν πιστοί επειδή ήταν πιστοί στο βασιλιά κατά τη διάρκεια των ταραγμένων περιόδων της ιστορίας. Ναι, είναι συναρπαστικό πως η πίστη μπορεί να διαμορφώσει ταυτότητες και συμμαχίες, ειδικά σε περιόδους σύγκρουσης.
Ακριβώς. Η δέσμευσή τους στο στέμμα τους έβαζε συχνά σε αντίθεση με άλλους που επιζητούσαν την ανεξαρτησία. Είναι μια πολύπλοκη δυναμική, όπου η πίστη μπορεί να οδηγήσει τόσο σε τιμή όσο και σε σύγκρουση, ανάλογα με την οπτική του ατόμου. Δικαίωμα. Πολλοί πιστοί αντιμετώπισαν προκλήσεις και δυσκολίες λόγω της πίστης τους, η οποία συχνά παραβλέπεται στην ιστορία. Απολύτως. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε ότι η ιστορία είναι γεμάτη με διαφορετικές απόψεις και εμπειρίες. Ναι, και η κατανόηση των λόγων πίσω από την αφοσίωσή τους μπορεί να προσφέρει πολύτιμες γνώσεις για το παρελθόν. Οριστικά. Είναι μια υπενθύμηση του πως οι προσωπικές πεποιθήσεις και αξίες επηρεάζουν τις αποφάσεις κατά τις κρίσιμες στιγμές. Οι ιστορίες των πιστών προσθέτουν βάθος στην κατανόησή μας για την πολυπλοκότητα της πίστης και του πατριωτισμού. Μάθημα 25. Συζητήσεις και μακροπρόθεσμο ωφέλη. Έχω σκεφτεί πως οι συνομιλίες μπορούν να είναι πιο ωφέλιμες μακροπρόθεσμα σε σύγκριση με άλλες μορφές επικοινωνίας. Ναι, η συμμετοχή σε ουσιαστικές συνομιλίες επιτρέπει βαθύτερες συνδέσεις και κατανόηση μεταξύ των ανθρώπων. Ακριβώς. Αυτές οι αλληλεπιδράσεις συχνά οδηγούν σε κοινές ιδέες και ιδέες που μπορούν να εμπλουτίσουν τη ζωή μας. Και ενθαρρύνουν την εμπιστοσύνη και τη συνεργασία, που είναι απαραίτητα για την οικοδόμηση ισχυρών σχέσεων. Δικαίωμα. Είναι μέσα από τη συζήτηση που πλοηγούμαστε στις διαφορές και βρίσκουμε κοινό έδαφος. Απολύτως. Είναι μια δεξιότητα που μπορεί να επηρεάσει σημαντικά τόσο τις προσωπικές όσο και τις επαγγελματικές σχέσεις. Συμφωνώ. Τέλος, πρέπει να ανταλλάσσουμε ιδέες πιο συχνά για να βελτιώσουμε την κατανόησή μας. Ναι, θα ήταν μια φανταστική προσέγγιση. Οι τακτικές ανταλλαγές μπορούν να εμβαθύνουν τις γνώσεις μας και να ενισχύσουν τον δεσμό μας. Ανυπομονώ. Οι συνομιλίες είναι μια πορεία προς την ανάπτυξη και τη σύνδεση που δεν πρέπει να θεωρούμε δεδομένη. Μάθημα 26. Κίνηση ιδιοκτητών και παικτών. Έχετε ακούσει για το πώς οι προηγούμενοι ιδιοκτήτες συνεργάζονταν για να περιορίσουν τις μετακινήσεις των παικτών σε επαγγελματικούς αθλητικούς συλλόγους? Ναι, είναι μια ανησυχητική πτυχή της αθλητικής βιομηχανίας που συχνά περνά απαρατήρητη από τους οπαδούς. Ακριβώς. Τέτοιες πρακτικές μπορούν να επηρεάσουν σημαντικά την καριέρα των παικτών και την ικανότητά τους να βρίσκουν ευκαιρίες. Και γύρει ηθικά ερωτήματα σχετικά με τη δικαιοσύνη και τη μεταχείριση των αθλητών ως εμπορευμάτων. Δικαίωμα. Οι παίκτες αξίζουν την ελευθερία να συνεχίσουν την καριέρα τους χωρίς άδικους περιορισμούς που επιβάλλονται από τους ιδιοκτήτες. Απολύτως. Είναι σημαντικό για τους αθλητικούς οργανισμούς να δώσουν προτεραιότητα στην ευημερία και τα δικαιώματα των αθλητών. Ναι, και η διαφάνεια σε αυτές τις συναλλαγές είναι ζωτικής σημασίας για τη διασφάλιση δίκαιου ανταγωνισμού για όλους τους εμπλεκόμενους. Οριστικά. Οι οπαδοί συχνά εκτιμούν όταν οι παίκτες έχουν το πρακτορείο να κάνουν επιλογές για την καριέρα τους. Και είναι μια υπενθύμηση ότι η ακεραιότητα του αθλητισμού βασίζεται στη δίκαιη μεταχείριση και στις ισότιμες πρακτικές. Μάθημα 27. Φόροι και διακυβέρνηση. Είναι ενδιαφέρον πως κυβερνήθηκαν οι άπικοι αλλά έπρεπε να πληρώσουν φόρους στον Άγγλο βασιλιά, δημιουργώντας μια περίπλοκη σχέση. Ναι, οι φόροι χρησιμοποιήθηκαν για να πληρωθούν αγγλικά συμφέροντα, τα οποία συχνά άφηναν τους απίκους να αισθάνονται εκμετάλλευση. Ακριβώς. Είναι ένα κλασικό παράδειγμα του πως η διακυβέρνηση μπορεί μερικές φορές να παραβλέπει τις ανάγκες των ανθρώπων της. Και εγείρει σημαντικά ερωτήματα σχετικά με την εκπροσώπηση και τα δικαιώματα όσων φορολογούνται. Δικαίωμα.
Οι άπικοι ένιωθαν ότι άξιζαν μια φωνή για τον τρόπο με τον οποίο χρησιμοποιήθηκαν οι φόροι τους, κάτι που τροφοδότησε την επιθυμία τους για ανεξαρτησία. Απολύτως. Είναι μια κομβική στιγμή στην ιστορία που αναδεικνύει τη σημασία της δίκαιης διακυβέρνησης. Ναι, και ο αγώνας για αντιπροσώπευση έγινε κινητήριος δύναμη πίσω από τα επαναστατικά αισθήματα. Πράγματι. Είναι μια υπενθύμηση του πως οι οικονομικές πολιτικές μπορούν να επηρεάσουν τα κοινωνικά και πολιτικά κινήματα. Και κάνει κάποιον να εκτιμήσει την αξία του να έχει λόγο στη διακυβέρνηση που επηρεάζει τη ζωή του. Μάθημα 28. Αποκατάσταση και οργάνωση. Απολύτως. Μην ξεχάσετε να αποφορτίσετε και να οργανώσετε και το χώρο σας. Μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά στη συνολική σας ευημερία. Ναι, ένα τακτοποιημένο περιβάλλον συχνά οδηγεί σε καθαρότερο μυαλό και βελτιωμένη παραγωγικότητα. Ακριβώς. Όταν όλα έχουν τη θέση τους, μειώνει το άγχος και σας επιτρέπει να εστιάσετε καλύτερα στις εργασίες σας. Και είναι εκπληκτικό πόσο πιο ανάλαφροι νιώθετε όταν αφήνετε αντικείμενα που δεν σας εξυπηρετούν πλέον. Δικαίωμα. Η αποσυμφόρηση μπορεί να είναι καθαρτική και συχνά αποκαλύπτει πράγματα που δεν θυμόσασταν καν ότι είχατε. Ναι. Είναι σαν μια νέα αρχή, που δημιουργεί χώρο για νέες ευκαιρίες και εμπειρίες. Απολύτως. Επιπλέον, η οργάνωση του χώρου σας μπορεί να εμπνεύσει δημιουργικότητα και κίνητρο στην καθημερινή σας ζωή. Οριστικά. Είναι ένας θετικός κύκλος όπου ένας καθαρός χώρος οδηγεί σε μια πιο ξεκάθαρη νοοτροπία. Και ενθαρρύνει συνήθειες που προάγουν μια καλά οργανωμένη ζωή, τόσο σωματικά όσο και πνευματικά. Μάθημα 29. Έρευνα μισθών για άτομα που αναζητούν εργασία. Έχετε σκεφτεί ποτέ να εξετάσετε το μέσο μισθό για θέσεις παρόμοιες με αυτή για την οποία κάνετε αίτηση? Ναι, είναι μια έξυπνη κίνηση. Η γνώση του μέσου μισθού σας βοηθά να διαπραγματευτείτε καλύτερες προσφορές. Ακριβώς. Δεν θέλετε να υποτιμάτε τον εαυτό σας, αλλά δεν θέλετε επίσης να στοχεύετε πολύ ψηλά. Δικαίωμα. Η επίτευξη ισορροπίας είναι απαραίτητη για να διασφαλιστεί ότι αποζημιώνεστε δίκαια για τις δεξιότητές σας. Και η κατανόηση της αγοράς μπορεί να σας δώσει εμπιστοσύνη κατά τη διάρκεια συζητήσεων με πιθανούς εργοδότες. Απολύτως. Αντανακλά επίσης τον επαγγελματισμό και την ετοιμότητά σας, κάτι που εκτιμούν οι εργοδότες. Επιπλέον, η έρευνα μισθών μπορεί να σας βοηθήσει να αποφασίσετε εάν μια προσφορά εργασίας ευθυγραμμίζεται με τους οικονομικούς σας στόχους. Ναι, και μπορεί να καθοδηγήσει τη διαδικασία λήψης αποφάσεων, ειδικά αν έχετε ανταγωνιστικές προσφορές. Τελικά, οι ενημερωμένοι υποψήφοι είναι πιο πιθανό να εξασφαλίσουν θέσεις που ανταποκρίνονται στις προσδοκίες τους. Μάθημα 30. Οδήγηση για χήρες. Έχετε παρατηρήσει πως μερικές χήρες στην κοινότητά μας παλεύουν με τη μεταφορά? Ναι, είναι αποκαρδιωτικό. Πολλοί από αυτούς δεν οδηγούν, γεγονός που τους καθιστά δύσκολο να μετακινηθούν. Ακριβώς. Ο πατέρας μου έχει αναλάβει να βοηθήσει οδηγώντας τους σε ραντεβού και θελήματα. Είναι απίστευτα ευγενικό εκ μέρους του. Δείχνει πόσο μικρές πράξεις καλοσύνης μπορούν να κάνουν σημαντική διαφορά στη ζωή κάποιου. Απολύτως. Πολλές από αυτές τις γυναίκες αισθάνονται απομονωμένες και το να έχεις κάποιον να βασιστείς μπορεί να βοηθήσει στην ανακούφιση αυτής της μοναξιάς. Ναι, δεν είναι μόνο η μεταφορά. Έχει να κάνει με τη συντροφικότητα και την υποστήριξη επίσης. Και είναι μια υπενθύμηση της σημασίας της κοινότητας και της φροντίδας ο ένας για τον άλλον. Οριστικά. Οι απλές χειρονομίες μπορούν να έχουν βαθύ αντίκτυπο σε όσους περνούν δύσκολες στιγμές. Με εμπνέει να σκεφτώ πως μπορώ να συνεισφέρω στο να βοηθήσω άλλους σε παρόμοιες καταστάσεις.
Μάθημα 31. Ισορροπημένη ρουτίνα φυσικής κατάστασης. Έχετε σκεφτεί πόσο σημαντικό είναι να ισορροπήσετε την προπόνηση καρδίο και ενδυνάμωση στη ρουτίνα φυσικής σας κατάστασης? Ναι, είναι απαραίτητο. Και οι δύο πτυχές συμβάλλουν στη συνολική υγεία και ευεξία με διαφορετικούς τρόπους. Ακριβώς. Η άσκηση βοηθά στη βελτίωση της καρδιαγγειακής υγείας, ενώ η προπόνηση ενδυνάμωσης χτίζει μυς και ενισχύει το μεταβολισμό. Και η ενσωμάτωση και των δύο μπορεί να αποτρέψει τη μονοτονία της προπόνησης, διατηρώντας τα πράγματα φρέσκα και συναρπαστικά. Δικαίωμα. Σας επιτρέπει επίσης να στοχεύσετε διαφορετικούς στόχους φυσικής κατάστασης, είτε πρόκειται για απώλεια βάρους είτε για αύξηση μειών. Επιπλέον, μια καλά στρογγυλεμένη ρουτίνα μπορεί να βελτιώσει τη σωματική σας απόδοση στις καθημερινές δραστηριότητες. Απολύτως. Το παν είναι να βρείτε αυτό που σας ταιριάζει καλύτερα και να διατηρήσετε τη συνέπεια. Ναι, και το να ακούτε το σώμα σας είναι ζωτική σημασίας για την ανάπτυξη μιας ρουτίνας που ταιριάζει στις ανάγκες σας. Τελικά, μια ισορροπημένη προσέγγιση οδηγεί σε καλύτερα αποτελέσματα και έναν πιο υγιεινό τρόπο ζωής. Μάθημα 32. Βοήθεια βιβλιοθήκης για άτομα με προβλήματα όρασης. Έχετε ακούσει για τη γυναίκα που παλεύει να δει καλά και χρειάζεται βοήθεια για να έχει πρόσβαση σε βιβλία? Ναι, είναι ενθαρρυντικό πως οι άνθρωποι στην κοινότητά μας συγκεντρώνονται για να τη βοηθήσουν. Ακριβώς. Ο πατέρας μου τη βοηθάει παίρνοντας κασέτες με βιβλία από τη βιβλιοθήκη, για να τα ακούσει. Αυτή είναι μια τόσο στοχαστική χειρονομία. Καταδεικνύει τη δύναμη της καλοσύνης και της υποστήριξης για την υπέρβαση των προκλήσεων. Απολύτως. Η πρόσβαση στη λογοτεχνία είναι τόσο σημαντική και η τεχνολογία έχει διευκολύνει όλους να απολαμβάνουν βιβλία. Ναι, και είναι σημαντικό να διασφαλίσουμε ότι τα άτομα με προβλήματα όρασης έχουν τις ίδιες ευκαιρίες να βιώσουν ιστορίες. Δικαίωμα. Έχει να κάνει με τη συμπερίληψη και την έβρεση τρόπων προσαρμογής των πόρων για τις ανάγκες του καθενός. Οριστικά. Και χρησιμεύει ως υπενθύμηση του πως μπορούμε όλοι να συνεισφέρουμε στο να γίνει ο κόσμος πιο προσιτός. Καλά τα είπες. Η αλληλοϊποστήριξη εμπλουτίζει την κοινότητά μας και προάγει την ενσυναίσθηση και την κατανόηση. Μάθημα 33. Χαρά της προσπάθειας. Έχετε βιώσει ποτέ την αγνή χαρά που προέρχεται τόσο από τη σωματική όσο και από την πνευματική προσπάθεια? Είναι πραγματικά κάτι όμορφο όταν ξεπερνάς τα όρια σου και ανακαλύπτεις τι είσαι ικανός. Ναι, απολύτως. Αυτή η αίσθηση της ολοκλήρωσης μετά από μια σκληρή προπόνηση ή ένα δύσκολο έργο μπορεί να είναι απίστευτα ικανοποιητική. Είναι σαν μια ανταμοιβή για όλη τη σκληρή δουλειά που καταβάλατε. Ακριβώς. Είναι ενδιαφέρον πως αυτή η προσπάθεια όχι μόνο δυναμώνει το σώμα μας αλλά και οξύνει το μυαλό μας. Όταν ασχολείσαι με κάτι προκλητικό, μεγαλώνεις με πολλούς τρόπους. Οριστικά. Και νομίζω ότι υπάρχει βαθύ σεβασμός για τις καθολικές ηθικές αρχές που καθοδηγούν τις πράξεις μας. Η προσπάθεια συχνά συνδέεται με αξίες όπως η αφοσίωση και η επιμονή. Καλά τα είπες. Όταν σεβόμαστε αυτές τις αρχές, δημιουργούμε έναν θετικό κύκλο κινήτρων και έμπνευσης, όχι μόνο για τον εαυτό μας αλλά και για τους άλλους. Ναι, και δείχνει ότι η σκληρή δουλειά μπορεί να οδηγήσει σε ουσιαστικά επιτεύγματα, ενισχύοντας την αίσθηση της κοινότητας και του κοινού σκοπού. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό πως μπορεί να κυματίζει η χαρά που προέρχεται από την προσπάθεια, ενθαρρύνοντας και άλλους να προσπαθήσουν για το καλύτερο δυνατό. Ακριβώς. Είτε πρόκειται για αθλήματα, ακαδημαϊκούς ή προσωπικά έργα, αυτή η χαρά μπορεί να είναι μεταδοτική, δημιουργώντας ένα περιβάλλον όπου όλοι ευδοκιμούν. Είναι μια ισχυρή υπενθύμηση ότι οι προσπάθειές μας, όσο μικρές κι αν είναι, συμβάλλουν σε κάτι μεγαλύτερο από εμάς.
Μάθημα 34. Διδασκαλία του λόγου στη Βοστόνη. Ακούσατε για τη νέα ευκαιρία εργασίας που άνοιξε στη Βοστόνη. Είναι συναρπαστικό πως ο Αλέξανδρος βρήκε μια θέση διδασκαλίας ομιλίας εκεί. Ναι, το έκανα. Είναι ενδιαφέρον πως μερικές φορές προκύπτουν ευκαιρίες μακριά από το σπίτι, αλλά μπορούν να οδηγήσουν σε απίστευτες εμπειρίες. Ακριβώς. Αν και βρήκε επιτυχία στη Βοστόνη, φαίνεται ότι εξακολουθεί να έχει ισχυρή σύνδεση με τις ρίζες του, επιστρέφοντας συχνά στο Μπραντφαρντ. Αυτή είναι μια σημαντική πτυχή, έτσι δεν είναι? Η εξισορρόπηση νέων ευκαιριών, διατηρώντας παράλληλα δεσμούς με το σημείο από όπου ήρθατε, μπορεί να είναι αρκετά εμπλουτιστική. Απολύτως. Αντανακλά τη δέσμευση τόσο για την προσωπική ανάπτυξη όσο και για την κοινότητα. Η διδασκαλία του λόγου είναι ένας ουσιαστικός τρόπος ανταλλαγής γνώσεων και ενδυνάμωσης των άλλων. Ναι, και το να βρίσκεται σε μια ζωντανή πόλη όπως η Βοστόνη πρέπει να του προσφέρει πλήθος εμπειριών και διαφορετικών προοπτικών. Δικαίωμα. Είναι ένα χωνευτήρι ιδεών, που μπορεί μόνο να ενισχύσει τη διδασκαλία του και να διευρύνει τους οριζοντές του. Επιπλέον, η επιστροφή στο Μπραντφαρντ πρέπει να φέρει μια αίσθηση νοσταλγίας και μια υπενθύμηση του ταξιδιού του. Είναι σαν να κουβαλάς ένα κομμάτι από το σπίτι όπου κι αν πας. Ακριβώς. Αυτές οι εμπειρίες μας διαμορφώνουν και το να τις μοιραζόμαστε με άλλους μπορεί να εμπνεύσει και να παρακινήσει. Μάθημα 35. Βιώσιμο και διασκεδαστικό. Έχετε παρατηρήσει πως η βιωσιμότητα μπορεί πραγματικά να είναι και διασκεδαστική και ανταποδοτική? Είναι αναζωογονητικό να βλέπεις περισσότερους ανθρώπους να εστερνίζονται αυτή την ιδέα στην καθημερινή του ζωή. Απολύτως. Είναι υπέροχο να δίνετε νέα ζωή σε παλιά αντικείμενα μέσω δημιουργικών έργων ανακύκλωσης ή ανακύκλωσης. Κάνει τη βιωσιμότητα συναρπαστική. Ναι, και όταν ασχολείστε με δραστηριότητες όπως η κυπουρική ή το μαγείρεμα με τοπικά υλικά, γίνεται μια ευχάριστη εμπειρία. Ακριβώς. Όχι μόνο συνεισφέρετε στο περιβάλλον, αλλά απολαμβάνετε επίσης τη διαδικασία, κάτι που την καθιστά ικανοποιητική. Είναι σαν να βρίσκεις την τέλεια ισορροπία μεταξύ ευθύνης και απόλαυσης. Η συμμετοχή σε πρακτικές φιλικές προς το περιβάλλον μπορεί επίσης να φέρει κοντά τους ανθρώπους. Οριστικά. Οι εκδηλώσεις της κοινότητας που επικεντρώνονται στη βιωσιμότητα συχνά ενθαρρύνουν τις συνδέσεις και εμπνέουν άλλους να συμμετάσχουν. Και αυτές οι κοινές εμπειρίες μπορούν να δημιουργήσουν μόνιμες αναμνήσεις ενώ παράλληλα προωθούν έναν μεγαλύτερο σκοπό. Ναι. Είναι μια κατάσταση win-win όπου μπορείτε να αισθάνεστε καλά με τις επιλογές σας και να διασκεδάζετε ταυτόχρονα. Ακριβώς. Κάνοντας τη βιωσιμότητα ευχάριστη, μπορούμε να ενθαρρύνουμε περισσότερους ανθρώπους να υιοθετήσουν αυτές τις πρακτικές στη ζωή τους. Μάθημα 36. Στρατηγικές δικτύωσης. Ανέφεραν κάποιες συγκεκριμένες στρατηγικές δικτύωσης κατά τη διάρκεια του εργαστηρίου. Είμαι περίεργος για το ποιες μέθοδοι είναι αποτελεσματικές αυτές τις μέρες. Ναι, συζήτησαν τη σημασία της χρήσης των μέσων κοινωνικής δικτύωσης ως ισχυρού εργαλείου δικτύωσης. Είναι απίστευτο πόσο συνδεδεμένοι μπορούμε να είμαστε με λίγα μόνο κλικ. Απολύτως. Πλατφόρμες όπως το LinkedIn μας επιτρέπουν να προσεγγίζουμε επαγγελματίες σε διάφορους κλάδους και να χτίζουμε ουσιαστικές συνδέσεις. Ακριβώς. Το παν είναι να παρουσιάζετε τον εαυτό σας αυθεντικά και να αλληλεπιδράτε με τους άλλους με γνήσιο τρόπο. Και η συμμετοχή σε διαδικτυακά φόρουμ ή ομάδες που σχετίζονται με τα ενδιαφέροντά σας μπορεί επίσης να ανοίξει πόρτες σε νέες ευκαιρίες. Ναι, αυτές οι πλατφόρμες δημιουργούν χώρους συνεργασίας και ανταλλαγής γνώσεων, κάτι που μπορεί να είναι ανεκτήμητο. Είναι συναρπαστικό πως η ψηφιακή δικτύωση έχει μεταμορφώσει τις παραδοσιακές μεθόδους, καθιστώντας ευκολότερη τη σύνδεση με άτομα που μοιράζονται το ίδιο πνεύμα. Οριστικά.
Και ενώ η διαδικτυακή δικτύωση είναι ζωτική σημασίας, η συμμετοχή σε διαπροσωπικές εκδηλώσεις εξακολουθεί να έχει σημαντική αξία για τη δημιουργία ισχυρών σχέσεων. Δικαίωμα. Ο συνδυασμός και των δύο στρατηγικών μπορεί να δημιουργήσει μια ολοκληρωμένη προσέγγιση δικτύωσης που μεγιστοποιεί την απήχησή σας. Μάθημα 37. Ταξιδεύοντας τη χώρα. Όταν ταξιδεύετε σε όλη τη χώρα, έχετε διαπιστώσει ότι τα μέσα μαζικής μεταφοράς είναι η καλύτερη επιλογή. Μπορεί πραγματικά να βελτιώσει την εμπειρία. Συμφωνώ απόλυτα. Η χρήση των μέσων μαζικής μεταφοράς σας επιτρέπει να βλέπετε τα αξιοθέατα με πιο αυθεντικό τρόπο, ενώ παράλληλα συνδέεστε με τους ντόπιους. Ακριβώς. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να βυθιστείτε στην κουλτούρα και να πάρετε μια αίσθηση της καθημερινής ζωής σε διαφορετικά μέρη. Επιπλέον, συχνά οδηγεί σε απροσδόκητες περιπέτειες και αξέχαστες συναντήσεις που δεν θα είχατε αν οδηγούσατε παντού. Απολύτως. Πρόσληψη ενός οδηγού μπορεί επίσης να προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες για την ιστορία και τη σημασία των τόπων που επισκέπτεστε. Ναι, η κατοχή ενός καταρτισμένου οδηγού μπορεί να μεταμορφώσει την κατανόησή σας για μια τοποθεσία, κάνοντας την εμπειρία πιο πλούσια και πιο ουσιαστική. Δικαίωμα. Έχει να κάνει με την εξερεύνηση με ανοιχτό μυαλό και μια αίσθηση περιέργειας. Ακριβώς. Κάθε ταξίδι γίνεται μια μοναδική ιστορία, γεμάτη με ανακαλύψεις και εμπειρίες που διαμορφώνουν την προοπτική σας. Και αυτές οι ιστορίες είναι που κάνουν τα ταξίδια πραγματικά ικανοποιητικά, δημιουργώντας συνδέσεις που διαρκούν μια ζωή. Μάθημα 38. Εξοικονόμηση ποτών. Έχετε σκεφτεί ποτέ πώς μπορείτε να εξοικονομήσετε χρήματα σε ποτά ενώ εξακολουθείτε να απολαμβάνετε τα ποτά σας? Απολύτως. Ένας από τους απλούστερους τρόπους είναι να πίνετε νερό αντί να αγοράζετε αναψυκτικά ή χυμούς με ζάχαρη. Είναι πιο υγιεινό και οικονομικό. Ακριβώς. Το νερό είναι απαραίτητο για το σώμα μας και συχνά παραβλέπεται ως κύρια επιλογή. Επιπλέον, είναι δωρεάν στα περισσότερα μέρη. Ναι. Η μεταφορά ενός επαναχρησιμοποιούμενου μπουκαλιού νερού όχι μόνο εξοικονομεί χρήματα, αλλά μειώνει και τα πλαστικά απόβλητα, κάτι που είναι μια νίκη για το περιβάλλον. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Είναι εκπληκτικό πως η πραγματοποίηση μικρών αλλαγών μπορεί να οδηγήσει σε σημαντική εξοικονόμηση με την πάροδο του χρόνου. Οριστικά. Και όταν είστε έξω, το να ζητάτε νερό αντί για άλλα ποτά μπορεί να είναι μια έξυπνη επιλογή. Δικαίωμα. Επιπλέον, μπορείτε πάντα να προσθέσετε μια φέτα λεμόνι ή αγγούρι στο νερό σας για μια αναζωογονητική ανανέωση. Απολύτως. Το μόνο που έχει να κάνει είναι να είσαι δημιουργικός με τις επιλογές σου, διατηρώντας παράλληλα τον προϋπολογισμό σου υπό έλεγχο. Και αυτές οι απλές συνήθειες μπορούν πραγματικά να προσθεθούν, επιτρέποντάς σας να διαθέσετε χρήματα σε άλλες ευχάριστες εμπειρίες. Μάθημα 39. Αξιομνημόνευτες συναντήσεις με ντόπιους. Είχατε αξέχαστες συναντήσεις με ντόπιους κατά τη διάρκεια των ταξιδιών σας. Νομίζω ότι αυτές οι εμπειρίες συχνά κάνουν το ταξίδι αξέχαστο. Ναι, στην Ιταλία, γνώρισα μια οικογένεια που με προσκάλεσε στο σπίτι της για δείπνο, και ήταν μια τόσο ζεστή και φιλόξενη εμπειρία. Ακούγεται απίστευτο. Η κοινή χρήση ενός γεύματος με τους ντόπιους παρέχει μια τόσο βαθιά εικόνα για τον πολιτισμό και τις παραδόσεις τους. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό πως το φαγητό μπορεί να φέρει κοντά τους ανθρώπους και να δημιουργήσει διαρκείς δεσμούς. Και το άκουσμα των ιστοριών τους για την περιοχή έκανε την επίσκεψή μου να αισθανθεί πολύ πιο προσωπική και εμπλουτισμένη. Ναι. Αυτές οι γνήσιες αλληλεπιδράσεις συχνά οδηγούν στις πιο αγαπημένες αναμνήσεις από τα ταξίδια μας. Ακριβώς. Είναι μια υπενθύμηση ότι οι καλύτερες εμπειρίες προέρχονται συχνά από το να βγούμε έξω από τις ζώνες ανεσής μας. Στα σίγουρα.
Η σύνδεση με τους ντόπιους μας επιτρέπει να βλέπουμε τους προορισμούς μέσα από τα μάτια τους, κάνοντας το ταξίδι ακόμα πιο ουσιαστικό. Και αυτές οι συναντήσεις υπογραμμίζουν τη σημασία της κοινότητας και των κοινών εμπειριών, την υπέρβαση των γλωσσικών και πολιτιστικών φραγμών. Μάθημα 40. Υπηρεσία στην ξενοδοχειακή βιομηχανία. Έχετε σκεφτεί ποτέ τους διάφορους ρόλους που μπορεί να αναλάβει κάποιος στο ξενοδοχειακό κλάδο? Είναι συναρπαστικό πόσες επιλογές υπάρχουν για να κάνετε τη διαφορά. Ναι, θα μπορούσατε να είστε σεφ και να δημιουργείτε φανταχτερά γεύματα για τους καλεσμένους, κάτι που είναι ένας τόσο ικανοποιητικός τρόπος για να μοιραστείτε το πάθος σας για το φαγητό. Ακριβώς. Οι γαστρονομικές δεξιότητες μπορούν πραγματικά να λάμψουν σε αυτό το περιβάλλον και υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στο να κάνεις τους ανθρώπους χαρούμενους με αυτό που τρώνε. Και δεν είναι μόνο το φαγητό. Όλη η εμπειρία του δείπνου μπορεί να αφήσει μια μόνιμη εντύπωση στους επισκέπτες. Απολύτως. Η εξυπηρέτηση στα ξενοδοχεία έχει να κάνει με τη δημιουργία ξέχαστων στιγμών και κάθε ρόλο συμβάλλει σε αυτή την εμπειρία. Ναι, ακόμη και ρόλοι όπως το προσωπικό του θηρορού ή της ρεσεψιόν διαδραματίζουν σημαντικό ρόλο στο να διασφαλιστεί ότι οι επισκέπτες αισθάνονται ευπρόσδεκτοι και εκτιμημένοι. Δικαίωμα. Έχει να κάνει με την ομαδική εργασία, όπου η προσπάθεια κάθε ατόμου ενισχύει τη συνολική ικανοποίηση των επισκεπτών. Και ο κλάδος της φιλοξενίας είναι μοναδικός στο ότι σας επιτρέπει να συνδεθείτε με ανθρώπους από όλα τα κοινωνικά στρώματα, δημιουργώντας μια ζωντανή ατμόσφαιρα. Ακριβώς. Είναι ένα δυναμικό πεδίο που το πάθος και η αφοσίωση μπορούν να μεταμορφώσουν μια συνηθισμένη διαμονή σε κάτι εξαιρετικό. Μάθημα 41. Εργάτες στο φράγμα Hoover. Έχετε σκεφτεί ποτέ τους εργάτες που μεταφέρουν υλικά πάνω κάτω μέσα στο φράγμα Hoover? Οι προσπάθειές τους ήταν κρίσιμες για την κατασκευή μιας τέτοιας τεράστιας δομής. Ναι, είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πως το νερό που υποστηρίζεται από το φράγμα σχηματίζει τη λίμνη Μιτ, η οποία εξυπηρετεί τόσους πολλούς σκοπούς σήμερα. Ακριβώς. Το φράγμα όχι μόνο παρέχει υδροηλεκτρική ενέργεια, αλλά ρυθμίζει επίσης την παροχή νερού για εκατομμύρια. Και αυτοί οι εργαζόμενοι έπαιξαν ουσιαστικό ρόλο στο να γίνουν όλα αυτά δυνατά, υπομένοντας σε δύσκολες συνθήκες για την ολοκλήρωση του έργου. Υπογραμμίζει πραγματικά τη σημασία της ομαδικής εργασίας και της αφοσίωσης στην επίτευξη μνημειωδών εργασιών. Απολύτως. Το φράγμα Hoover είναι μια απόδειξη της ανθρώπινης ευρηματικότητας και της σκληρής δουλειάς, και αποτελεί κληρονομιά αυτής της προσπάθειας. Δικαίωμα. Και είναι εκπληκτικό να σκεφτόμαστε τον αντίκτυπο που είχε στις γύρω κοινότητες και στο περιβάλλον. Ναι, και η κατανόηση της ιστορίας πίσω από τέτοιες δομές μας δίνει μεγαλύτερη εκτίμηση για τη σημασία τους. Είναι μια υπενθύμηση ότι κάθε έργο, ανεξάρτητα από το πόσο μεγάλο ή μικρό, βασίζεται στη δέσμευση των ατόμων που εργάζονται μαζί. Μάθημα 42. Οικιακές δουλειές και υποχρεώσεις. Έχετε σκεφτεί ποτέ πόση δουλειά χρειάζεται για να διατηρηθεί η ομαλή λειτουργία ενός νοικοκυριού? Για παράδειγμα, η μητέρα μου πλένει όλα μας τα ρούχα και μερικές φορές τα σιδερώνει αν το χρειάζονται. Ναι, είναι απίστευτο πόση προσπάθεια καταβάλλεται σε αυτές τις καθημερινές εργασίες που συχνά περνούν απαρατήρητες. Είναι μια δουλειά αγάπης, σίγουρα. Ακριβώς. Η μητέρα μου λέει πάντα ότι δεν υπάρχουν αρκετές ώρες μέσα στην ημέρα για να γίνουν όλα, αλλά καταφέρνει να τα κρατά όλα οργανωμένα. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Δείχνει πραγματικά την αφοσίωση και την υπευθυνότητα που συνεπάγεται η διαχείριση ενός νοικοκυριού. Απολύτως. Και είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε τη σκληρή δουλειά που απαιτείται για τη συντήρηση ενός σπιτιού, καθώς δημιουργεί ένα άνετο περιβάλλον για όλους. Ναι, και η κατανομή αυτών των ευθυνών μπορεί να ελαφρύνει το φορτίο και να ενισχύσει την ομαδική εργασία μέσα στην οικογένεια.
Δικαίωμα. Είναι ένα πολύτιμο μάθημα συνεργασίας και κατανόησης των προσπαθειών των άλλων. Οριστικά. Όταν όλοι συμμετέχουν, όχι μόνο διευκολύνει τις εργασίες, αλλά ενισχύει και τους οικογενειακούς δεσμούς. Είναι μια υπενθύμηση ότι η αναγνώριση και η εκτίμηση της προσπάθειας πίσω από τις καθημερινές δουλειές οδηγεί σε ένα πιο αρμονικό σπίτι. Μάθημα 43. Παιχνίδι νυχτερινή διασκέδαση. Ξέρετε, οι βραδιές επιτραπέζιων παιχνιδιών είναι πάντα γεμάτες με φίλους, δεν νομίζετε? Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στο να μαζεύεστε γύρω από ένα τραπέζι και να βουτήξετε μαζί σε ένα παιχνίδι. Απολύτως. Ο ενθουσιασμός του ανταγωνισμού και το γέλιο που γεμίζει την αίθουσα δημιουργούν μια τόσο ζωντανή ατμόσφαιρα. Είναι ένας τέλειος τρόπος για να χαλαρώσετε μετά από μια κουραστική εβδομάδα. Ακριβώς. Επιπλέον, υπάρχει πάντα ένα παιχνίδι με το οποίο όλοι παθιάζονται πολύ, κάτι που κάνει τα πράγματα ακόμα πιο διασκεδαστικά. Ναι. Και είτε πρόκειται για παιχνίδια στρατηγικής είτε για παιχνίδια πάρτι, το καθένα φέρνει τη δική του μοναδική γεύση στη βραδιά. Είναι εκπληκτικό πως τα παιχνίδια μπορούν να πυροδοτήσουν συζήτηση και συντροφικότητα. Δικαίωμα. Λατρεύω τον τρόπο με τον οποίο ενθαρρύνουν την αλληλεπίδραση και μερικές φορές ακόμη και τη φιλική κοροϊδία, κάτι που προσθέτει στη διασκέδαση. Οριστικά. Και ακόμη και όταν κάποιος χάνει, η εμπειρία είναι συχνά γεμάτη με υπέροχες αναμνήσεις και ξεκαρδιστικές στιγμές. Ακριβώς. Δεν είναι μόνο η νίκη. Είναι να απολαμβάνετε ο ένας την παρέα του άλλου και να περνάτε καλά. Και τα σνακ. Δεν μπορείτε να ξεχάσετε τα σνακ που συνοδεύουν τις βραδιές του παιχνιδιού, τα οποία κάνουν τα πάντα ακόμα καλύτερα. Ναι. Ένας καλός συνδυασμός λιχουδιών μπορεί να βελτιώσει την εμπειρία και να κρατήσει όλους ενεργημένους για τον επόμενο γύρο. Μάθημα 44. Ο Ντίκενς ως ομιλητής. Γνωρίζατε ότι ο Ντίκενς ήταν διάσημος ως δημόσιος ομιλητής. Μεγάλα πλήθη συγκεντρώνονταν μόνο για να ακούσουν τη σαγηνευτική φωνή και την αφήγηση του. Ναι, είναι συναρπαστικό πως μπόρεσε να προσελκύσει τόσο τεράστιο κοινό, συναρπάζοντάς το με τα λόγια του και το δραματικό του ταλέντο. Ακριβώς. Η ικανότητά του να ζωντανεύει χαρακτήρες μέσω των αναγνώσεων του έκανε την εμπειρία ξέχαστη στους ακροατές του. Και είναι εντυπωσιακό το πως κατάφερε να προσελκύσει τον κόσμο όχι μόνο με τη γραφή του, αλλά και μέσω ζωντανών εμφανίσεων. Δικαίωμα. Ο Ντίκενς είχε ένα μοναδικό ταλέντο να συνδέεται με το κοινό του, κάνοντας κάθε άτομο να νιώθει ότι ήταν μέρος της ιστορίας. Ναι, και μιλάει πολύ για τη δύναμη της αφήγησης ως μέσο επικοινωνίας και σύνδεσης. Απολύτως. Η δημόσια ομιλία του όχι μόνο διασκέδασε αλλά και ενέπνευσε πολλούς να σκεφτούν κριτικά για κοινωνικά ζητήματα της εποχής του. Και είναι ενδιαφέρον να δούμε πως το χάρισμα και το πάθος του για τη δουλειά του μεταφράζονται στη δημόσια προσωπικότητά του. Ναι. Δεν ήταν απλός συγγραφέας. Ήταν κοινωνικός σχολιαστής που χρησιμοποίησε την πλατφόρμα του για να ευαισθητοποιήσει για σημαντικά θέματα. Μάθημα 45. Κυβερνητική εμπιστοσύνη. Έχετε ακούσει για τις πρόσφατες δηλώσεις που έγιναν για να καταγραφεί η έγκριση των βημάτων που έκανε η νέα κυβέρνηση? Είναι σημαντικό για το πολιτικό τοπίο. Ναι, το βρίσκω συναρπαστικό πόσο σημαντικό είναι για τις κυβερνήσεις να εκφράζουν εμπιστοσύνη στις ενέργειές τους, ειδικά κατά τις μεταβατικές περιόδους. Ακριβώς. Τέτοιες δηλώσεις μπορούν να ενσταλλάξουν μια αίσθηση σταθερότητας και σιγουριάς στους πολίτες, κάτι που είναι κρίσιμο για την εμπιστοσύνη του κοινού. Οριστικά. Δείχνει δέσμευση για διαφάνεια και λογοδοσία, που μπορεί να συμβάλλει στην ενίσχυση της σχέσης μεταξύ κυβέρνησης και λαού. Και είναι ενδιαφέρον να δούμε πως αυτές οι δηλώσεις μπορούν να επηρεάσουν την αντίληψη του κοινού και να επηρεάσουν τις μελλοντικές πολιτικές. Ναι.
Όταν μια κυβέρνηση εκφράζει ανοιχτά την εμπιστοσύνη της, μπορεί να ενθαρρύνει τους πολίτες να συμμετέχουν πιο ενεργά σε αστικά θέματα. Δικαίωμα. Είναι μια υπενθύμηση ότι η αποτελεσματική διακυβέρνηση δεν αφορά μόνο τις πολιτικές, αλλά και τον τρόπο με τον οποίο κοινοποιούνται αυτές οι πολιτικές. Ακριβώς. Η ισχυρή επικοινωνία μπορεί να οδηγήσει σε έναν πιο ενημερωμένο και εμπλεκόμενο πολίτη, κάτι που είναι απαραίτητο για μια υγιή δημοκρατία. Και σε περίοδους αβεβαιότητας, τέτοιες δηλώσεις μπορούν να χρησιμεύσουν ως φάρος ελπίδας, καθοδηγώντας τους ανθρώπους στις προκλήσεις. Μάθημα 46. Διασκέδαση χόκκεϊ επί πάγου. Όταν ο πάγος είναι αρκετά σκληρός, οι φίλοι μου και εγώ παίρνουμε τα πατίνια μας και βγαίνουμε για να παίξουμε χόκκεϊ. Είναι τόσο συγκίνηση να χτυπάς στον πάγο. Ακούγεται τόσο διασκεδαστικό. Δεν υπάρχει τίποτα σαν την αίσθηση του γλιστρήματος στον πάγο και τον ενθουσιασμό ενός παιχνιδιού. Ακριβώς. Η συντροφικότητα μεταξύ φίλων το κάνει ακόμα καλύτερο, ειδικά όταν εργάζεστε όλοι μαζί ως ομάδα. Ναι. Και μου αρέσει πως το χόκκεϊ σε εξωτερικούς χώρους προσθέτει ένα εντελώς νέο επίπεδο απόλαυσης, με τον καθαρό αέρα και το φυσικό περιβάλλον. Απολύτως. Δημιουργεί μια τόσο ζωντανή ατμόσφαιρα και ο ήχος των πατινιών στον πάγο είναι μουσική στα αυτιά μου. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να παραμείνετε δραστήριοι κατά τους ψυχρότερους μήνες, διατηρώντας το σώμα και το πνεύμα σας ενεργοποιημένο. Δικαίωμα. Και αυτές οι στιγμές φιλικού ανταγωνισμού συχνά οδηγούν σε γέλια και αξέχαστες αναμνήσεις. Ναι. Είναι εκπληκτικό πως ένα απλό παιχνίδι μπορεί να φέρει κοντά τους ανθρώπους και να δημιουργήσει διαρκείς δεσμούς. Και η συγκίνηση του να πετύχεις ένα γκόλ ή να κάνεις ένα υπέροχο παιχνίδι είναι μόνο το κεράσι από πάνω. Μάθημα 47. Ευρωπαϊκή Αναστάτωση. Είναι συγκλονιστικό να σκεφτόμαστε πόσο απελπισμένα χρειάζονταν οι άνθρωποι να παραμείνουν ζωντανοί σε πολλές περιπτώσεις, ειδικά κατά τη διάρκεια των ευρωπαϊκών αναταραχών. Ναι, και ο τρόπος με τον οποίο οι Ευρωπαίοι κατέστρεψαν τα εμπορικά και κοινωνικά συστήματα που υπήρχαν εδώ και αιώνες είναι μια έντονη υπενθύμηση του αντίκτυπου του οπικισμού. Ακριβώς. Αυτές οι ενέργειες είχαν καταστροφικές επιπτώσεις στις τοπικές κοινωνίες, διαλύοντας τον καθιερωμένο τρόπο ζωής τους. Ναι, και είναι αποκαρδιωτικό να βλέπουμε πως επηρεάστηκαν ολόκληροι πολιτισμοί, οδηγώντας συχνά σε μακροχρόνιες συνέπειες. Δικαίωμα. Είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε την ανθεκτικότητα εκείνων των κοινοτήτων που έχουν αγωνιστεί για να διατηρήσουν την ταυτότητά τους παρά τέτοιες προκλήσεις. Οριστικά. Η κατανόηση αυτής της ιστορίας μας επιτρέπει να εκτιμήσουμε την πολυπλοκότητα των σύγχρονων κοινωνιών σήμερα. Και τονίζει τη σημασία του σεβασμού της πολιτιστικής κληρονομιάς και της αναγνώρισης της αξίας διαφορετικών συστημάτων. Ναι. Είναι ένα ισχυρό μάθημα για το πόσο αλληλένδετες είναι οι ιστορίες μας και την ανάγκη για ενσυναίσθηση στις παγκόσμιες αλληλεπιδράσεις μας. Απολύτως. Μαθαίνοντας από το παρελθόν, μπορούμε να αγωνιστούμε για ένα πιο δίκαιο και δίκαιο μέλλον για όλους. Μάθημα 48. Νέος αρχηγός ομάδας. Ποια είναι η νέα σας θέση? Άκουσα ότι πήρες πρόσφατα προαγωγή. Τώρα είμαι αρχηγός ομάδας και είμαι τόσο ενθουσιασμένος που μου δίνεται η ευκαιρία να καθοδηγήσω τους συναδέλφους μου και να συνεισφέρω στα έργα μας. Αυτό είναι φανταστικό. Το να είσαι ηγέτης ομάδας πρέπει να συνοδεύεται από τις δικές του προκλήσεις, αλλά ακούγεται ταυτόχρονα ανταποδοτικό. Απολύτως. Ανυπομονώ να προωθήσω τη συνεργασία και να ενθαρρύνω όλους να μοιραστούν τις ιδέες και τα δυνατά του σημεία. Ναι. Έχει να κάνει με τη δημιουργία ενός περιβάλλοντος χωρίς αποκλεισμούς όπου ο καθένας νιώθει ότι έχει αξία και κίνητρο να συνεισφέρει. Ακριβώς. Πιστεύω ότι όταν τα μέλη της ομάδας αισθάνονται υποστήριξη,
Ενισχύει τη δημιουργικότητα και την παραγωγικότητα. Δικαίωμα. Και η ηγεσία σας μπορεί πραγματικά να εμπνεύσει άλλους να αναπτυχθούν και να αναπτύξουν τις δεξιότητές τους. Ναι. Είμαι αφοσιωμένος στο να δίνω το παράδειγμα και να είμαι εκεί για την ομάδα μου μέσα από προκλήσεις και επιτυχίες. Αυτό είναι το πνεύμα. Δεν έχω καμία αμφιβολία ότι θα διαπρέψετε σε αυτόν τον ρόλο και θα έχετε θετικό αντίκτυπο. Μάθημα 49. Ανυπομονούμε για ζεστό καιρό. Το ίδιο και εδώ. Ανυπομονώ να έρθει ο πιο ζεστός καιρός. Αισθάνεται ότι ο χειμώνας κράτησε για πάντα. Ναι. Υπάρχει κάτι αναζωογονητικό στην άφιξη της άνοιξης, με όλα τα ανθισμένα λουλούδια και τις μεγαλύτερες μέρες. Ακριβώς. Ανοίγει τόσες πολλές ευκαιρίες για υπαίθριες δραστηριότητες, όπως πεζοπορία και πικνίκ. Και μην ξεχνάτε όλες τις διασκεδαστικές εκδηλώσεις και φεστιβάλ που συνοδεύουν τον ζεστό καιρό. Δικαίωμα. Λατρεύω το πως οι κοινότητες ζωντανεύουν κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, φέρνοντας τους ανθρώπους κοντά για να γιορτάσουν. Ναι. Είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να απολαύσετε τη φύση και να περάσετε χρόνο με φίλους και οικογένεια. Απολύτως. Επιπλέον, η ηλιοφάνεια μπορεί πραγματικά να ενισχύσει τη διάθεσή σας και τα επίπεδα ενέργειας. Ναι. Πάντα νιώθω περισσότερο κίνητρο και έμπνευση όταν ο καιρός είναι καλός. Το ίδιο και εδώ. Να ελπίζουμε για μια πρώιμη άνοιξη που φέρνει ζεστασιά και χαρά. Μάθημα 50. Παιδικές αναμνήσεις και μουσική. Όταν ήμουν μικρό κορίτσι, ακούγοντας ωραία μουσική μερικές φορές με έκανε να κλαίω. Ήταν μια τόσο δυνατή συναισθηματική εμπειρία. Ναι, η μουσική έχει έναν τρόπο να αγγίζει τις καρδιές μας και να προκαλεί βαθιά συναισθήματα που συχνά οι λέξεις δεν μπορούν να εκφράσουν. Ακριβώς. Ορισμένες μελωδίες μπορούν να σας μεταφέρουν πίσω σε συγκεκριμένες στιγμές της ζωής σας, φέρνοντας ζωντανές αναμνήσεις. Ναι. Είναι συναρπαστικό πως η μουσική μπορεί να μας συνδέσει με τα συναισθήματά μας και ακόμη και να μας γιατρέψει σε δύσκολες στιγμές. Δικαίωμα. Θυμάμαι ότι ένιωσα τόσο συγκινημένη από τα τραγούδια που αντιχούσα με τις εμπειρίες μου, ειδικά σε δύσκολες στιγμές. Απολύτως. Είναι σαν ένα soundtrack στη ζωή μας, που μας καθοδηγεί σε σκαμπανεβάσματα. Και αυτές οι συναισθηματικές αντιδράσεις μπορεί να είναι απίστευτα καθαρτικές, βοηθώντας μας να επεξεργαστούμε τα συναισθήματά μας. Ναι. Είναι μια όμορφη υπενθύμηση της παγκόσμιας γλώσσας της μουσικής και της επίδρασής της στη ζωή μας. Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να αγκαλιάσουμε αυτά τα συναισθήματα και να αφήσουμε τη μουσική να είναι μέρος του θεραπευτικού μας ταξιδιού.